Νέο καμπανάκι κινδύνου για την επιβίωση του κλάδου κρούν κτηνοτρόφοι του νησιού μας. Όπως τονίζουν, η μεγάλη αύξηση των τιμών των ζωοτροφών δίνουν τη χαριστική βολή με αποτέλεσμα να είναι δυσβάστακτο το κόστος παραγωγής και να τίθεται θέμα επιβίωσης των κλάδων των παραγωγών. Ήτανε που ήτανε τραβό το κλίμα, το έφαγε και ο καθένας. Φέτος, ειδικά, τα πράγματα έχουν φτάσει, τι να πω, το απροχώρητο είναι η κατάσταση. 20% είναι αυξημένες οι ζωοτροφές σε σχέση με πέρυσι. Και οι τιμές σταθερά καθοδικές. Και των αρνιών και του κρέατος και του γάλακτος. Όταν έχει φτάσει το καλαμπόκι να πουλιώται τώρα 13,5 το τσουβάλι και από ό,τι μου είπε προχθές ένας τροφαντής ότι θα ανέβει κι άλλο, λέει. Θα πάρει ακόμα δεν ξέρω πόσο, 2 ευρώ το τσουβάλι. Ποιος θα αντέξει να ταΐζει με αυτές τις τιμές που έχει το γάλα και με αυτές τις τιμές που έχει το αρνί. Και θα ήθελα να δω αυτούς τους βουλευτές που ψηφίσαμε από εδώ και τους στείλαμε στη Βουλή, στην Ελληνική Βουλή, τι κάνουν για το νησί που λέγεται Κρήτη, που έχει αυτό το διβάστακτο κόστος ζωοτροφών. Κάνουν κάτι? Δεν ξέρουν μόνο να στέλνουν χρόνια πολλά τα Χριστούγεννα και το Πάσχα? Με επιστολή του προς το αρμόδιο Υπουργείο, ο Σύνδεσμος Ελληνικής Κτηνοτροφίας επισημαίνει ότι η αύξηση των τιμών των βασικών ζωοτροφών ξεπερνά το 20% από τον Νοέμβριο του 2020 έως και σήμερα. Ήδη αρκετοί κτηνοτρόφοι αδυνατούν να προμηθευτούν ζωοτροφές για την τροφή των ζώων τους. Υπάρχουν κτηνοτρόφοι που δεν μπορούν να ταΐσουν αυτή τη στιγμή τα ζώα τους. Η οικονομική κατάσταση είναι τέτοια που δεν τους επιτρέπει να ταΐσουν όπως πρέπει τα πρόβατα. Και πολλοί δεν ταΐζουν και καθόλου. Γιατί μεταξύ της επιλογής να ψοφήσει το πρόβατο ή ο άνθρωπος, ασφαλώς και επιλέγουν να ψοφήσει το πρόβατο. Υπάρχει μία απόφαση της προηγούμενης σχετικά με το μεταφορικό ισοδύναμο. Έχουμε κάνει εκκλήσεις όλο αυτό το διάστημα, τελευταία 2 χρόνια, να εφαρμοστεί άμεσα, δεν εφαρμόζεται. Στο βαρύ πλήγμα από τις συνέπειες της πανδημίας του κορονοϊού που δέχτηκε ο πρωτογενής τομέας της χώρας μας, αναφέρονται κτηνοτρόφοι με φόντο το κλείσιμο της εστίασης, τη χαμηλή τιμή γάλακτος και όχι μόνο. Το γάλα σε εξευτελιστικές τιμές όταν μου παίρνει το γάλα με ένα 70 λεπτά το κιλό. 70 λεπτά το κιλό και κάνει το μισό λίτρο το νερό, το μισό μπουκαλάκι που πουλιέται στα περίπτερα, κάνει 50 λεπτά. Συνάντηση με τον Υπουργό Ανάπτυξης επιδιώκει η Παγκρίτια Συντονιστική Επιτροπή Κτηνοτροφικών Συλλόγων, σύμφωνα με τον Βασίλη Σμπόκο. Ζητάμε επιτακτικά άμεση συνάντηση με τη νέα ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και για τα ζητήματα που αφορούν το κομμάτι του κόστου παραγωγής, που είναι πολύ σημαντικό, και τα ζητήματα που αφορούν τη νέα κοινή αγροτική πολιτική, την αναθεώρηση της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, οι διαρρεύσεις που γίνονται από το Υπουργείο, θα είναι μια σφαγή για το κτηνοτροφικό κλάδο.